Επιστροφή για το δεύτερο μέρος του βίντεο, το οποίο αφορά την Σαρία. Δεν θα κάνω την εισαγωγή που κάνω συνήθως. Όπως καταλαβαίνετε, εγώ εξακολουθώ να κάνω recording, άλλαξα μπαταρία και ξεκινάμε το δεύτερο μέρος. Τώρα ήδη έχουμε πει τη βάση που βασίζεται η Σαρία και τη γκάμα των πράξεων οι οποίες ξεκινάνε από υποχρεωτικές μέχρι και απαγορευμένες. Και πάμε τώρα να δούμε, σας έχω μιλήσει περίπου για το fiqh. Τι είναι το fiqh, που είναι ο ανθρώπινος παράγοντας, είναι το μέρος στο οποίο επισέρχεται ο ανθρώπινος παράγοντας, εκεί που σκέφτονται και νομοθετούν οι άνθρωποι πλέον. Υπάρχει λογική πάντοτε, αλλά νομοθετούν οι άνθρωποι. Και αυτό είναι το προβληματικό μέρος της Σαρία. Γιατί είναι προβληματικό? Γιατί ο κάθε άνθρωπος κουβαλάει τα δικά του μπαγκάζια. Και αυτό ισχύει για όλους μας. Ισχύει και για μένα. Για παράδειγμα, εγώ είμαι μουσουλμάνα, αλλά είμαι και Ελληνίδα. Που σημαίνει ότι κάποια πράγματα τα οποία τα έχω μεγαλώσει με αυτά, ούτε καν τα συνειδητοποιώ. Άρα, στον τρόπο με τον οποίο εγώ δρώ σαν μουσουλμάνα, επισέρχονται και ελληνικά κομμάτια, τα οποία δεν έχουν σχέση με το Ισλάμ. Είναι τα cultural elements. Δεν έχουν σχέση με τη θρησκεία. Αλλά τα έχω μέσα μου. Δεν μπορώ να μην τα έχω. Για παράδειγμα, θεωρητικά στο Ισλάμ οι γυναίκες πρέπει να μιλάνε γλυκά, χαμηλόφωνα, να μην φωνάζουν, να μην γελάνε πολύ δυνατά. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος γελάω εξαιρετικά δυνατά. Θα γελάσω και θα με ακούσουν μέχρι και στην Ουαλία. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να το αλλάξω. Αυτό ισχύει για όλους τους ανθρώπους. Και η κάθε γενιά έχει διαφορετικά cultural elements. Και πάμε τώρα να δούμε λίγο στο πώς δημιουργήθηκαν οι σχολές νόμου, οι σχολές που βγάζανε τους νόμους. Και λέω σχολές γιατί δεν ήταν μία, ήταν πολλές. Και αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι όταν σας λένε ότι το Ισλάμ είναι εύκολο, είναι απλό ή το Ισλάμ είναι ένα. Δεν υπάρχει αυτό. Όταν κάποιος σας λέει το Ισλάμ είναι ένα, εκεί θα τον ευχαριστήσετε πάρα πολύ για το χρόνο του, θα του σφίξετε το χέρι και θα φύγετε. Μην ξοδέψετε χρόνο πολύτιμο από τη ζωή σας να ακούσετε κάποιον άνθρωπο ο οποίος θα σας μιλήσει για το Ισλάμ στη βάση ότι υπάρχει ένα Ισλάμ. Όχι. Το Ισλάμ σαν ιδέα, η έννοια του ότι υπακούω το Θεό, η ιδέα είναι μία. Από εκεί και πέρα το Ισλάμ έχει πάρα πολλά μπλοκάμια, πάρα πολλές διαφορετικές εκφάνσεις, να το πω έτσι. Και πάμε να δούμε, χτύπησα το τραπεζάκι, κουνήθηκε λίγο η κάμερα, πάμε να δούμε λίγο τις διαφορετικές εκφάνσεις. Έχω ήδη μιλήσει στο παρελθόν, στα προηγούμενα βίντεο, για διαφορετικές εκφάνσεις στο πνευματικό ίσως κομμάτι. Έχουμε δει το Ισιτικό Ισλάμ, το Σουνιτικό Ισλάμ, δεν έχουμε δει λεπτομέρειες για τα υπόλοιπα. Κάποια στιγμή θα αρχίσω να φτιάχνω και κάποια βίντεο για να δούμε ιδιαίτερα τους σαλαφιστές. Είναι πολύ σημαντικό, ειδικά στην Ελλάδα, να ξέρετε τι είναι οι σαλαφιστές, ποιοι είναι, πώς είναι. Αλλά σήμερα θα δούμε το νομικό κομμάτι, δεν θα δούμε το κοινωνικό ή το θρησκευτικό κομμάτι, θα δούμε το νομικό κομμάτι. Στο νομικό κομμάτι λοιπόν, σημειώσεις εδώ, να είμαι σίγουρη ότι τα λέω καλά, έχουμε 5 σχολές. Αυτά τα λέμε madhab στην αραβική, madhab. Η πρώτη είναι η σχολή Χάναφη. Η Χάναφη είναι, ας πούμε, η σχολή η οποία επιτρέπει το αλκοόλ, να το πούμε έτσι. Και εκεί όταν κάποιος είναι πρωτάκι, ξεκινάει στο Ισλάμ, σου λέει άρα είναι η χαλαρή της υπόθεσης. Παιδιά, δεν είναι η χαλαρή της υπόθεσης. Σε κάποιους νόμους που έχουν βγάλει είναι πιο χαλαρή, σε κάποιους άλλους είναι πολύ πιο αυστηρή. Και αυτό κρατήστε το λίγο, θα επιστρέψουμε. Μία σχολή λοιπόν είναι η Χάναφη. Για παράδειγμα, οι Χαναφιστές, η σχολή Χάναφη, απαγορεύει να φας γαρίδες. Αν μου πεις από πού και πού. Το Κοράνι λέει συγκεκριμένα: δεν πρέπει να φας ένα ζώο το οποίο έχει πεθάνει. Δεν το έχει σφάξει, δηλαδή το βρήκες πεθαμένο, ένα ψόφιο. Δεν κάνει να φας το αίμα από ένα ζώο. Πρέπει να το αφήσεις να φύγει. Δεν κάνει να φας χοιρινό. Και δεν κάνει να φας ζώα τα οποία έχουν θυσιαστεί σε άλλους θεούς. Οτιδήποτε άλλο το τρως. Αυτό λέει το Κοράνι. Έρχονται οι Χαναφιστές και σου λένε δεν θα τρως και γαρίδες. Καταλαβαίνετε εκεί πώς επισέρχεται το ανθρώπινο κομμάτι. Μετά υπάρχει Χάναφη, Μάλικη, Σάφι, Χάμπαλη και Ζαφαρή. Αυτές είναι οι 5 σχολές νόμου, madhab. Οι άνθρωποι τώρα, γιατί πάντοτε υπήρχε ένας άνθρωπος, ένας
είτε θα ήταν κληρικός, είτε θα ήταν απλά λόγιος. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα στο λόγιο και στον κληρικό στο Ισλάμ. Αυτό είναι κάτι άλλο που θα το συζητήσουμε ίσως αργότερα. Κάποιες φορές δεν είμαι και σίγουρη αν σας ενδιαφέρουν όλα αυτά που σας λέω, γιατί επισέρχομαι σε λεπτομέρειες. Αλλά ελπίζω να βγάζετε μια άκρη. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι δημιούργησαν τις σχολές τους. Και να μου πεις, γιατί δεν κάτσαν όλοι μαζί να κάνουν μια σχολή. Γιατί ο καθένας είχε διαφορετική προσέγγιση. Ένας, ας πούμε, νομίζω ο Σάφι, είναι αυτός ο οποίος είπε: εγώ θα βασίζομαι στα χαντίθ. Κάποιες σχολές λοιπόν σου λέει: εγώ θα βασίζομαι όταν έχω ένα contradiction, μια διαφωνία ανάμεσα σε ένα χαντίθ και σε ένα Κοράνι, θα ακολουθώ το Κοράνι. Άλλη σου λέει: όχι, εγώ θα ακολουθώ το χαντίθ. Γιατί το Κοράνι είναι μπερδευτικό. Άλλοι λένε, εγώ θα ακολουθώ τα χαντίθ, αλλά μόνο τα χαντίθ τα οποία έχουν δώσει άντρες. Κάποιος άλλος θα πει ότι, εντάξει, εγώ δεν θα ακολουθώ τα χαντίθ που έχει δώσει ο τάδε άνθρωπος, γιατί είχε ακουστεί ότι δεν ήταν ψεύτης, ότι δεν ήταν πάρα πολύ καλός. Οπότε ο καθένας έχει διαφορετική λογική. Κάποιοι βάζουν σε πιο υψηλό σημείο το κοινό καλό. Το καλό της κοινότητας. Άλλοι αφήνουν λίγο μεγαλύτερη ελευθερία στους νόμους τους, στην ευθύνη του ατόμου όσον αφορά τις υποχρεώσεις του προς τη θρησκεία. Κάπως έτσι λοιπόν έχουμε 5 διαφορετικές σχολές. Φανταστείτε τώρα ότι η κάθε σχολή έχει βγάλει διαφορετικό νόμο για διαφορετικές πράξεις. Πέραν αυτών των πράξεων οι οποίες είναι απόλυτα απαγορευμένες. Έτσι. Αλλά ας πούμε η μία σχολή μπορεί να έχει αυτές που απαγορεύει το Κοράνι και άλλες 10 απαγορεύσεις. Μια άλλη σχολή θα έχει αυτές που απαγορεύει το Κοράνι και άλλες 100 απαγορεύσεις. Και εκεί αρχίζουμε και χάνουμε την μπάλα, να το πω έτσι πολύ ακαδημαϊκά. Αυτές οι σχολές έβαλαν ως αρχή την αρχή του ijtihad. Όχι jihad, μην το ακούσετε και πάθετε πανικό και αρχίσετε να τρέχετε κάτω από καναπέδες. Ijtihad. Ijtihad είναι η ανεξάρτητη μελέτη και συμπέρασμα. Είναι η αρχή ότι ένας θνητός, ένας άνθρωπος μπορεί να κάτσει κάτω και υπό κάποιες προϋποθέσεις να δημιουργήσει ένα νόμο. Ακόμα και αν αυτός ο νόμος δεν αναφέρεται στο Κοράνι ή στα χαντίθ. Και αυτό έχει να κάνει με τις ανάγκες της κοινωνίας. Για παράδειγμα, πολύ παλιά χρόνια, 12 χρόνια πριν, όταν άρχισα να έχω επαφή με τον Ισλαμικό κόσμο, ως ούσα νεότερη κι εγώ, είχα επαφή με νεότερους ανθρώπους, ήταν ένα πάρα πολύ κοινό ερώτημα στον κύκλο μου, κατά πόσο το boxing επιτρέπεται σαν δραστηριότητα στο Ισλάμ, με την έννοια ότι στο boxing τον άλλο θα τον δίνεις. Πρέπει να τον δίνεις. Έτσι είναι νικάς στο boxing. Αλλά στην Ισλαμική κοινότητα δεν πρέπει ο ένας να βλάπτει τον άλλο. Αυτό λοιπόν ήταν ένα πρόβλημα. Ένα πρόβλημα το οποίο δεν το είχε ο προφήτης. Δεν παίζανε boxing τότε. Άρα, επειδή προκύπτουν θέματα τα οποία δεν υπήρχαν στην πρωτοϊσλαμική περίοδο, οι νομοδιδάσκαλοι ήρθαν και είπαν ότι πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη τις ανάγκες της κοινωνίας. Και φυσικά αυτό θα το κάνουμε βάσει των πραγμάτων που γνωρίζουμε. Εδώ να θυμηθούμε ότι επισέρχεται το κοινωνιολογικό και θα πω εγώ το κομμάτι του φύλου, gender. Όλοι, όχι οι περισσότεροι, όλοι οι νομοδιδάσκαλοι υπήρξαν άρενες. Ήταν άνδρες. Η γυναίκα δεν υπήρχε που να βγάλει νόμο. Και αυτό θα μας φανεί χρήσιμο όταν θα μιλάμε για τις γυναίκες. Και θα μιλήσουμε για τις γυναίκες. Επισταμένως. Το ijtihad λοιπόν είναι η ανεξάρτητη σκέψη. Οι ίδιοι οι άνθρωποι που δημιούργησαν τις σχολές έγραφαν στα γραπτά τους, γιατί όλοι άφησαν γραπτά, ότι για επόμενες γενιές μην κάνετε τακλίτ, μην κάνετε τυφλή υπακοή, μην πάρετε αυτό που είπα εγώ σήμερα, να πάτε να το εφαρμόσετε στην κοινωνία μετά από 8 αιώνες. Που είναι κάτι το οποίο συμβαίνει, είναι κάτι το οποίο κάνουν οι σαλαφιστές ή κάτι το οποίο θέλουν να κάνουν οι σαλαφιστές. Διότι σου λέει ο Σάφι, θα σου χωρέσω. Εγώ ζω στον 3ο αιώνα. Αν μετά από 8 αιώνες τα πράγματα έχουν αλλάξει, αυτά που σου λέω σήμερα δεν θα ισχύουν. Κάτσε και κάμε μόνο σου ijtihad στους νομοδιδάσκαλους. Και αυτή είναι η γραμμή, ότι η ijtihad είναι κάτι που πρέπει να γίνεται ανατακτά χρονικά διαστήματα, ούτως ώστε ο νόμος να αντικατοπτρίζει τις ανάγκες και τις απαιτήσεις της κοινωνίας. Ήρθαν εκεί στον 7ο-8ο αιώνα
Κάποιοι και είπανε, α, παλικάρια, από το δεύτερο φτιάχνουν νόμους και επειδή τώρα έχουμε αρκετούς, αυτό που έχει μείνει στο Ισλάμ ότι έκλεισε η πόρτα του ijtihad. Που σημαίνει ότι από εδώ και πέρα κανείς δεν θα κάνει ijtihad. Ό,τι έχουμε, θα χρησιμοποιήσουμε αυτά που έχουμε. Λανθασμένη άποψη. 1000% εναντιώνομαι σε αυτή την άποψη. Να μου πεις και ποιες εσύ που θα εναντιωθείς. Εντάξει ρε παιδιά, όποια κι αν είμαι, εναντιώνομαι. Εγώ πιστεύω ότι, όχι εγώ, πάρα πολλοί άνθρωποι από το 18ο αιώνα που διαβάζω και ξέρω μέχρι και σήμερα, δεν διαβάζω εγώ από το 18ο αιώνα, διαβάζω τις πράξεις ανθρώπων του 18ου αιώνα, υποστηρίζουν ότι η πόρτα του ijtihad πρέπει να ανοίξει. Δεν μου αρέσει αυτή η φράση γιατί στην αγγλική είναι πάρα πολύ, είναι χιλιοϊπωμένη, είναι κάτι που πιπίλα. Αλλά είναι η πραγματικότητα ότι πρέπει να αρχίσουν σήμερα οι άνθρωποι να φτιάχνουν, να διαμορφώνουν τη Σαρία ανάλογα με τις ανάγκες της κοινωνίας. Τώρα, ποιος μπορεί να κάνει ijtihad? Μπορώ να πάω να κάνω εγώ? Δεν μπορώ. Όχι ακόμα, τουλάχιστον παιδιά, κάποια στιγμή. Inshallah. Και γιατί δεν μπορώ? Γιατί για να μπορέσεις να κάνεις ijtihad πρέπει να είσαι ειδήμων σε 4 πράγματα. Την αραβική τη γλώσσα, και θα γυρίσω στην αραβική τη γλώσσα, είναι πολύ σημαντικό. Στην θεολογία, στις αρχές τις θεολογικές του Ισλάμ, άρα πρέπει να το έχεις σπουδάσει το θέμα. Στο Κοράνι και στο Χαντίθ, πρέπει δηλαδή να θυμάσαι τα Χαντίθ, να ξέρεις τα Χαντίθ και να θυμάσαι το Κοράνι απ' έξω. Εγώ σε καμία περίπτωση ακόμα. Και σε Ουσούλουλ Φικ. Ουσούλουλ Φικ είναι οι αρχές νομολογίας. Πώς εδώ στη Δύση πάει κάποιος και σπουδάζει νομικά, αυτό. Πρέπει να ξέρεις αρχές για το πώς να φτιάχνεις ένα νόμο. Άρα μόνο αυτοί οι οποίοι έχουν αυτή τη γνώση μπορούν να νομοθετήσουν. Και θα σας πω ότι για να έχει κάποιος να είναι ειδήμων και σε αυτά τα 4 αυτά, θέλει πολλά χρόνια από τη ζωή του. Υπάρχουν άνθρωποι που αφιερώνουν ολόκληρη τη ζωή τους σε αυτό. Τώρα, γιατί να έχεις... να είσαι ειδήμος στην αραβική τη γλώσσα. Έχουμε ήδη πει, όταν μίλαγα για το Κοράνι, ότι η αραβική γλώσσα του Κορανίου είναι πολύ διαφορετική από την αραβική γλώσσα τη σημερινή, ακόμα και την ακαδημαϊκή. Και επειδή δεν έχουμε... Εκείνη την εποχή όλα ήταν προφορικά, δεν ήταν γραπτά. Πάρα πολλές λέξεις έχουν διαφορετικά νοήματα. Και θα σας δώσω ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα. Μέσα από τη Σαρία. Όλοι ξέρουν ότι στη Σαρία, αν κλέψεις, η ποινή είναι να σου κοπεί το χέρι. Αυτό δεν αναφέρεται μέσα στο Κοράνι. Αυτό είναι παρμένο από τα Χαντίθ. Και μάλιστα υπάρχει ένα Χαντίθ στο οποίο φέρανε μια πλούσια γυναίκα στον προφήτη, η οποία είχε κλέψει, και η φιλή της, η φαμίλια της, η φάρα της, πήγε στον προφήτη και λέει: είναι από καλή οικογένεια, είναι πλούσια, έχει στάτους στην κοινωνία. Κάνε ότι δεν την κατάλαβες. Και γύρισε τότε ο προφήτης Μωάμεθ, peace be upon him, και είπε ότι ακόμα και αν ήταν η Φάτμα ήταν η κόρη του, την οποία την αγαπούσε πάρα πολύ, είπε ότι ακόμα και αν ήταν η Φάτμα που είχε κάνει την κλοπή, εγώ θα εφάρμοζα τον νόμο. Ο νόμος που μας έρχεται από τα Χαντίθ είναι αραβικός. Είναι το τι γινόταν στην αραβική κοινωνία. Επαναλαμβάνω, στην καλύτερη γνώση που έχω αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει μέσα στο Κοράνι. Μωρέ, μήπως και υπάρχει και δεν σας λέω αλήθεια. Δεν ξέρω, παιδιά. Νομίζω πάντως ότι δεν υπάρχει στο Κοράνι. Η λέξη πάντως που έχει χρησιμοποιηθεί, νομίζω πως δεν υπάρχει στο Κοράνι. Τώρα, είδατε, μπαίνει η αμφιβολία. Ελπίζω να μην κάνω λάθος. Ψάξτε το Κοράνι, βρείτε και πείτε μου. Αλλά τέλος πάντων, αυτό που κάποιοι άνθρωποι φέρνουν ως επιχείρημα σε αυτό το νόμο ή σε αυτή την τιμωρία είναι το εξής, ότι η λέξη κόβω που χρησιμοποιείται στην αραβική γλώσσα δεν είναι η λέξη αποκόβω, η λέξη κόβω και amputate στην αγγλική. Είναι η λέξη κόβω, που είναι όπως και στην ελληνική. Ας πούμε, στην ελληνική γλώσσα, όταν ακούς κόβω, να του κόψεις το χέρι, σκέφτεσαι τι? Σαρία είναι, αυστηρή είναι, άρα του κόβεις το χέρι. Ποια λέξη όμως χρησιμοποιείς στην ελληνική όταν θες να πεις ότι έκοψα το χέρι μου, ενώ έκοβα κρεμμύδια? Εννοείς χαράκωσες. Δεν εννοείς το κόψες και το πέταξες. Το ίδιο και στην αραβική. Η λέξη που χρησιμοποιείται μέσα στις πηγές για κόβω δεν είναι η ίδια λέξη με το
αποκόπτω. Άρα εδώ μπαίνεις και σκέφτεσαι, άρα τότε η τιμωρία, μήπως η τιμωρία ήταν απλά κάποιος έκοβε, χαράκωνε, σημάδευε, σαν τιμωρία. Και για να πονέσεις και για να είσαι σημαδεμένος, να βλέπει μετά ο άλλος, γιατί τα χέρια ήταν έξω, όλοι τα βλέπανε. Να βλέπει ο άλλος ότι έχεις κάνει κάτι κακό. Αυτή είναι μία θεωρία. Άλλες θεωρίες λένε ότι όχι, αυτή είναι η λέξη, αποκόβω, και ήταν η λέξη κόβω δηλαδή όπως είναι μες στις γραφές. Ναι, μεν δεν είναι η λέξη αποκόβω, αλλά μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και με αυτή την έννοια, όπως και στην ελληνική, η λέξη κόβω μπορεί. Άρα εκεί υπάρχει clash. Και γι' αυτό κάποιος για να βγάλει ένα νόμο πρέπει να ξέρει πάρα πολύ καλά την αραβική τη γλώσσα, ή τουλάχιστον να θεωρούμε ότι ξέρει, να ξέρει στο καλύτερο δυνατό την αραβική γλώσσα του Κορανίου, των γραφών, ούτως ώστε να μπορεί να βγάλει συμπεράσματα και να δει άλλες πιθανές ερμηνείες. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί στις μέρες μας υπάρχει ένα ολόκληρο κίνημα που ζητάει αναθεώρηση του Ισλάμ, reformation του Ισλάμ, και δεν εννοούμε τις πνευματικές αρχές, εννοούμε τους νόμους, τη Σαρία, του fiqh, ουσουλul fiqh, μέσα από την ερμηνεία των γραφών. Και ιδιαίτερα όσον αφορά τα ανθρώπινα δικαιώματα και τα δικαιώματα των γυναικών. Ευτυχώς στις μέρες μας όλο και περισσότερες γυναίκες, κυρίως ακαδημαϊκοί, υψώνουν τις φωνές τους, γράφουν βιβλία και μπαίνει στο παιχνίδι της Σαρία και η οπτική γωνία της γυναίκας. Ότι αυτά που τόσα χρόνια μας λένε ότι πρέπει μια γυναίκα να κάνει ή να μην κάνει, δεν ισχύουν. Πρώτον, γιατί κάποια δεν υπάρχουν στο Κοράνι ή στα Χαντίθ, ή η βάση του νόμου από τις γραφές έχει διαστρεβλωθεί, σύμφωνα με πατριαρχικά πρότυπα, και ότι ορίστε αυτή η λέξη που εσείς οι άντρες την έχετε ερμηνεύσει ως έτσι, μπορεί να ερμηνευτεί και ως άλλα 10 πράγματα. Άρα, με ποια κριτήρια πήρατε αυτή την ερμηνεία. Άρα, αυτό είναι το κομμάτι της γλώσσας, της αραβικής γλώσσας, που είναι πάρα πολύ δύσκολη. Αυτό λοιπόν για να κλείσουμε λίγο με τη Σαρία. Εδώ θα πω και σε αυτό το βίντεο, αυτό που είπα στο ξεκίνημα του προηγούμενου, ότι αυτό που είναι σχετικό για τους Έλληνες και για άλλους δυτικούς λαούς, ότι υπάρχει ο φόβος ότι έρχονται οι μουσουλμάνοι και θα επιβάλλουν τη Σαρία στη χώρα μου. Όχι, παιδιά μου, η Σαρία αυτή τη στιγμή επιβάλλεται μόνο σε κάποιες χώρες, στη Σαουδική Αραβία και σε κάποιες χώρες, όχι όλες, του αραβικού κόλπου. Εν μέρη στο Ιράν, δεν είναι 100%, είναι εν μέρη στο Ιράν, κυρίως όσον αφορά family law. Και σε κάποιες χώρες, σε κάποιες ακόμα χώρες υπάρχει μόνο στο family law, δηλαδή πώς να παντρεύεσαι, τι πρίκα να δίνεις στην ύφη, πώς να χωρίζεις, όλα αυτά. Εν μέρη και πάλι. Στην Αίγυπτο, ας πούμε, είναι μισό-μισό. Στην Τινησία, το είπα και στο προηγούμενο βίντεο, το 2018 αποφασίσαν ότι και ο οικογενειακός νόμος δεν θα έχει καμία σχέση με τη Σαρία. Άρα, αυτή τη στιγμή, πέραν εκτός Σαουδικής Αραβίας και Ιράν, να σου πω εγώ, που δεν είναι 100% αλλά και Ιράν, καμία άλλη μουσουλμανική χώρα δεν έχει Σαρία. Να μου πεις, μα υπάρχουν άνθρωποι που λένε ότι πρέπει να έχει. Καλά, αυτούς τους ανθρώπους θα τους συζητήσουμε άλλη στιγμή. Είναι μια μικρή, πολύ μικρή μερίδα μουσουλμάνων, και να ξέρετε ότι γενικότερα αυτές οι ιδέες προέρχονται από τη Σαουδική Αραβία, και ο λόγος που είναι τόσο ευρέως διαδεδομένες είναι κυρίως τα media της Δύσης, που κάνουν focus στα αρνητικά, χωρίς να δίνουν όλη την εικόνα, γιατί αυτό πουλάει, και γιατί η Σαουδική Αραβία χρηματοδοτεί πάρα πολύ. Πανεπιστήμια, μόσκς σε όλο τον κόσμο, εκδίδει Κοράνια, εκδίδει βιβλία και τα στέλνει δωρεάν, δημιουργεί camping, summer camps και τέτοια. Η Σαουδική Αραβία ρίχνει πολύ χρήμα στη Δύση για να προωθήσει σαλαφιστικές ιδέες. Αλλά είναι μειοψηφία, ευτυχώς. Αυτά προς το παρόν. Νομίζω έχω φύγει τελείως από τη Σαρία, έχω πάει σε άλλο θέμα. Εδώ θα το κλείσω το βίντεο. Ελπίζω τα 2 βίντεο για τη Σαρία να είναι κατατοπιστικά. Μην φοβάστε, κανείς δεν θα έρθει να βάλει Σαρία στην Ελλάδα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ακόμα και η μειονότητα, η μουσουλμανική μειονότητα που είχαμε ανέκαθεν στην Ελλάδα επάνω στη Θράκη, η Σαρία
υφίσταται μόνο στην στο οικογενειακό δίκαιο. Έτσι, είπαμε για το τι θα πάρεις σαν κληρονομιά και πώς γίνεται ο γάμος. Σε όλα τα υπόλοιπα, ούτε κόβονται χέρια, ούτε σκοτώνονται άνθρωποι, ούτε πετροβολούνται αυτοί που έχουν σεξουαλικές επαφές εκτός γάμου και όλα τα συναφή. Άρα μη φοβάστε, η Σαρία δεν θα έρθει στην Ελλάδα και έτσι όπως το πάμε, η Σαρία έτσι όπως είναι σήμερα, που ξαναλέω ένα μεγάλο κομμάτι της, το μεγαλύτερο πλέον, είναι βάση ανθρώπινης σκέψης, σιγά σιγά φεύγει και από τις Ισλαμικές χώρες, το παράδειγμα της Τινησίας. Αυτά προς το παρόν. Εδώ να σας πω ότι θεωρώ ότι έχω κλείσει με τις βάσεις για το Ισλάμ. Σας έχω πει για το Κοράνι, για τα Χαντίθ, σας έχω πει για τη Σαρία. Άρα κάπου εδώ η βάση έχει δοθεί. Από εδώ και πέρα τα βίντεο θα είναι πολύ πιο ελαφριά σε content, σε περιεχόμενο και θα μιλήσουμε για πράγματα τα οποία αφορούν στους ανθρώπους, στους μουσουλμάνους. Θα φτιάξω αρκετά βίντεο για εσάς οι οποίοι το σκέφτεστε ή έχετε κάποιο φίλο ο οποίος άλλαξε θρησκεία, έχει πάει στο Ισλάμ και προσπαθείτε να καταλάβετε τι, πώς, γιατί συνέβη αυτό και τι σημαίνει αυτό. Άρα θα δούμε πώς είναι να αλλάξεις θρησκεία, τι να προσέχεις εάν σκέφτεσαι να αλλάξεις θρησκεία, ποιον να ακούς και ποιον να μην ακούς. Εμένα μην με ακούς. Θα σας το ξαναπώ. Διαβάζετε. Δόξα τω Θεώ. Με το ίντερνετ έχετε πρόσβαση σε εκατομμύρια βιβλία. Να είστε επιλεκτικοί και να διαβάζετε. Και αν χρειαστείτε καθοδήγηση, στείλτε με ένα μήνυμα. Πολύ ευχαρίστως θα σας δώσω διαφορετικές πτυχές. Θα μιλήσουμε για πράγματα τα οποία είναι λίγο παρανοημένα στο Ισλάμ. Για παράδειγμα, θα φτιάξω ένα βίντεο για το Ισλάμ και το σεξ. Το οποίο σεξ στο Ισλάμ σε αντίθεση με το χριστιανισμό. Το σεξ είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Είναι κάτι το οποίο ο προφήτης έχει συστήσει πώς να γίνεται. Να μου πεις μέχρι εκεί φτάσαμε στο θρησκεία. Ναι, αλλά είναι καλό. Είναι κάτι το οποίο γι' αυτό δεν υπάρχει μοναχισμός. Η έννοια του να γίνεις μοναχός ή μοναχή δεν υπάρχει στο Ισλάμ. Στο Ισλάμ πρέπει να παντρεύεσαι. Γιατί? Για να χαίρεσαι the pleasures of the flesh. Άρα θα μιλήσουμε για σεξ και στο Ισλάμ, θα μιλήσουμε για τη γυναίκα, θα μιλήσουμε για τους converts. Όλα αυτά σε επόμενα βίντεο. Δεν ξέρω πόσο συχνά θα φτιάχνω βίντεο. Σήμερα είναι Κυριακή, εδώ, στο Λονδίνο, και φτιάχνω 2 βίντεο μαζεμένα. Παίρνει πολύ χρόνο και έχω πολλές υποχρεώσεις, άρα ίσως να γίνουν λίγο πιο αραιά οι δημοσιεύσεις, αλλά θα προσπαθήσω να κρατήσω keep up the job. Αυτά προς το παρόν. Εύχομαι να σας βοήθησε το συγκεκριμένο βίντεο, να έχετε ένα πολύ όμορφο υπόλοιπο ημέρας και ελπίζω να με δείτε σε κάποιο από τα υπόλοιπα βίντεο. Εάν έχετε απορίες, εάν έχετε ερωτήσεις, εάν έχετε απορίες και ερωτήσεις είναι το ίδιο πράγμα, εάν έχετε σχόλια ή κάτω από τα βίντεο ή με μήνυμα. Σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Από εμένα, γεια σας.